σας παιδιά, Δημήτρης 22 εδώ σε άλλο ένα βίντεο. Όπως βλέπετε σήμερα θα παίξουμε Slime RNG που το έχω παίξει λίγο, έχω λίγα καλά πράγματα και ναι, λέω όπα, γιατί παίζω μόνος μου, γιατί δεν το δείχνω στους subscribers μου και γενικά να μην το κάνω και τζάμπα, ξέρετε. Ωραία. Κάνουμε rolls. Auto. Πάντα. Ένα glow. Καλό. Έλα, τα μισώ αυτά. Γκούπι. Έλα. Παρά. Άντε, δεν μπορώ. Ωραία. Φυσικά έτσι. Τι να πάρω. Αυτό. Ωραία. Δεν το κάνω αυτό το κούτ, εγώ το έκανα κατά λάθος. Ωραία. Ένα λεπτό. Συγγνώμη γι' αυτό. Να πίνετε νερό όμως. Μην γίνεται κάτι. Μην γίνεται κάτι. Ωραία, όπως έχουμε πει, στα 100 likes La Grande giveaway. Δηλαδή θα δώσω ένα Grande σε ένα τυχερό. Ένα λεπτό. Άντε σλαϊμάκια. Κάτσε εδώ. Τι κάνετε? Πώς είστε? Καλά? Εγώ είμαι τέλεια. Μπουμί. Μπουμί. Auto. Δίωπη. Τι μπρούτης, τι είναι αυτά? Πώς λέει, τι είναι αυτό? Τι αλήθη. Ναι. Ελήθη πάλι. Γιατί το λέμε λύθη? Έλα. Ωραία. Μόνο αυτό έχω να δω. Αξίζει να πάρω αυτό. Εγώ θα πάρω αυτό. Περίμενε. Αυτό αξίζει. Μια ψυχή που είναι αδερφή. Φυσικά είναι. Φυσικά και αξίζει. Στο καλύτερο μου. Upgrade. Auto. Miau. Γκούπι. Γκούπι. Μιάου. Βάλε και ένα αλλού, θα γίνει μιάου.
Ντρέπη. Γιατί φύγει. Ρε παιδιά, είναι σπαστικό. Πόνος. Φίλε. Χλήφι. Sunset. Happy. Τι ήταν αυτό, δεν ήταν. Κάνα τα κέλαβα. Ελπίζω να σταματήσει. Carrot! Get over here! Αυτή είναι η αδερφή μου. Ένα, 2, 3. Κάνουμε parkour τώρα. Γινόμαστε parkour Robloxiano Masters. Κάτσε. Νομίζω ότι έσπασα το παιχνίδι. Α, όχι. Έλα, φίλε. Ωραία. Όπα. Τι λέει, ρε. Σπάκι, σπίκε. Τι πες. Auto-roll. Okay. Sunset. Και Λύφη. Δεν ξέρουμε τι εκεί. Κατά ύφη. Index. Oh, we're gonna get Index. Big. Well, speed. Ξέρεις κάτι, εγώ λέω να το σταματήσουμε εδώ. Την άλλη φορά θα πάρουμε κάτι καλύτερο από το Spike. Όπα, θα σταματήσουμε σε ένα ακόμα. Ένα λεπτό, παιδιά, ένα λεπτό. Κοιτάξτε πόσα rolls έχω. Ναι, μην το γράψει κανείς στα σχόλια σας, παρακαλώ. Δεν είναι άλλο αστείο. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν. Σταματήστε να μιλάω. Αυτό ήταν το βίντεο. Εγώ και τα slimes μου που παλεύουνε σας αποχαιρετούμε. Και ναι. Γεια σας παιδιά, είμαι 22 εδώ σε άλλο ένα βίντεο. Όπως βλέπετε σήμερα θα παίξουμε slime RNG που το έχω παίξει λίγο, έχω λίγα καλά πράγματα και ναι, λέω όπα, γιατί παίζω μόνος μου, γιατί δεν το δείχνω στους subscribers μου και γενικά, να μην το κάνω και τζάμπα, ξέρετε. Ωραία, κάνουμε rolls, auto, πάντα, ένα glow, καλό. Έλα, τα μισώ αυτά. Γκούπι. Έλα. Παρά. Άντε. Δεν μπορώ. Ωραία.
What? Φυσικά τζόρση. Τι να πάρω... Ω, αυτό. Ωραία. Να πω τώρα αυτό το κόλ, εγώ το έκανα κατά λάθος. Ωραία. Ένα λεπτό. Συγγνώμη γι' αυτό. Να πίνετε νερό όμως. Μην γίνεται κάτι. Μην γίνεται κάτι. Ωραία, όπως έχουμε πει, στα 100 likes, la grande giveaway. Δηλαδή θα δώσω ένα grande σε ένα τυχερό. Ένα λεπτό. Άντε σλαϊμάκια. Κάτσε εδώ. Τι κάνετε? Πώς είστε? Καλά, εγώ είμαι τέλεια. Μπουμί. Μπουμί. Άουτο. Δύο. Τι μπρούπις, τι είναι αυτά? Τι είναι αυτό? Τι αλήθη? Ναι. Αλήθη πάλι. Γιατί το λέμε λύθη? Έλα. Ωραία. Μόνο αυτό έχω να δω. Αξίζει να πάρω αυτό. Εγώ θα πάρω αυτό, περίμενε. Αυτό αξίζει. Μια ψυχή που μας βγει. Φυσικά φυσικά αξίζει. Στο καλύτερο μου. Upgrade. Auto. Miau. Γκούπι. Γκούπι. Μιάου. Βάλε και ένα αλλού, θα γίνει μιάουλ. Γκούπι. Γιατί φύγει. Ρε παιδιά, είναι σπαστικό. Μπόνος. Φίλε. Χλήφι. Sunset. Happy. Τι ήταν αυτό? Καρατακέλαβα. Ελπίζω να σταματήσει. Carrot. Get over here. Αυτή είναι η αδερφή μου. Δείστε.
1, 2, 3. Κάνουμε parkour τώρα. Γινόμαστε parkour Robloxiano Masters. Κάτσε. Νομίζω ότι έσπασα το παιχνίδι. Όχι. Έλα φίλε. Ωραία. Όπα. Τι λέει ρε. Σπάκι. Σπίκε. Τι πες. Auto-roll. Okay. Sunset. Και Λίφι. Λίφι. Δεν ξέρουμε τι κύφι. Κατά ύφη. Index. Oh, we're gonna get Index. Big. More speed. Ξέρεις κάτι, εγώ λέω να το σταματήσουμε εδώ. Την άλλη φορά θα πάρουμε κάτι καλύτερο από το Spike. Όπα, θα σταματήσουμε σε ένα ακόμα. Ένα λεπτό, παιδιά, ένα λεπτό. Κοιτάξτε πόσα rolls έχω. Ναι, μην το γράψει κανείς στα σχόλια, σας παρακαλώ. Δεν είναι άλλο αστείο. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν. Σταματήστε να μιλάω. Αυτό ήταν το βίντεο. Εγώ και τα slimes μου που παλεύουνε σας αποχαιρετούμε. Και ναι, bye.